πανδημία έχει φέρει νέα δεδομένα στην εργασία, καθώς πολλοί υπάλληλοι αναγκάζονται να δουλεύουν από το σπίτι. Αυτό με τη σειρά του έχει δυσκολέψει τον έλεγχο των εργαζομένων από τους ανωτέρους τους, με αποτέλεσμα πολλοί εξ αυτών να αισθάνονται ανήμποροι. Σε μια πρόσφατη έρευνα από τη Microsoft, ένας μεγάλος αριθμός διευθυντών παραδέχτηκε ότι δεν μπορεί πλέον να διαχειριστεί τους εργαζομένους τους. Μερικοί ωστόσο πιστεύουν ότι μπορούν να διατηρήσουν τον έλεγχο χρησιμοποιώντας ομή βία και εκφοβισμό. Αυτό συνέβη και σε μια ιστορία που κυκλοφόρησε στο Reddit από έναν χρήστη, όπου ένα αφεντικό πίστευε ότι μπορούσε να δείξει στους υπαλλήλους του ποιος είναι ο αρχηγός. Το αφεντικό ζήτησε σύσκεψη, καθώς όπως ισχυριζόταν, οι εργαζόμενοι συνδέονταν στο Teams στις 8:35 όταν εργάζονταν από το σπίτι, όταν υποτίθεται ότι θα έπρεπε να ξεκινήσουν δουλειά στις 8:30. Όπως τόνισε ο χρήστης που ανέβασε την ιστορία ωστόσο, αυτό συμβαίνει γιατί απλώς χρειάζονται λίγα λεπτά για να φορτώσει ο υπολογιστής το πρόγραμμα, όπως γίνεται και στο γραφείο. Θα πίστευε κανείς ότι αυτή η λογική εξήγηση θα αρκούσε σε ένα αφεντικό, ωστόσο πολλοί ανώτεροι φοβούνται ότι χάνουν την επιρροή τους και προσπαθούν με κάθε τρόπο να αποδείξουν ότι η θέση τους είναι σημαντική. Αυτό φαίνεται να ισχύει και στην περίπτωση του συγκεκριμένου αφεντικού, που αρχικά δήλωσε ότι θα φέρνει πίσω στο γραφείο τους υπαλλήλους που δεν έκαναν αυτό που ήθελε. Συγκάλεσε επίσης μια τηλεδιάσκεψη για να συζητηθεί αυτό το επίγον θέμα και μάλιστα για να αποδείξει τη δύναμή του, το ζήτησε στο τέλος της ημέρας. Ο χρήστης λέει ότι έδωσε μια μετρημένη απάντηση, λέγοντας ότι θα τηρήσει τις νέες απαιτήσεις στο μέλλον, αλλά πρέπει να τελειώσει στην ώρα του για να προλάβει να ενημερώσει το βιογραφικό του. Ένας σχολιαστής της ιστορίας περιέγραψε τον πυρήνα του προβλήματος της τρέχουσας κατάστασης. Πολλοί τύποι μεσαίων στελεχών έχουν διαπιστώσει ότι έχουν λίγα πράγματα ή τίποτα να κάνουν τώρα που οι άνθρωποι εργάζονται από το σπίτι και φοβούνται ότι θα απολυθούν, γιατί είναι προφανές ότι οι δουλειές τους συνίστανται στη διαχείριση ανθρώπων που δεν χρειάζονται πλέον διαχείριση. Ίσως το να βεβαιωθεί ότι οι υπάλληλοι κάνουν απλώς τη δουλειά τους ανεξάρτητα από το πώς και πότε θα πρέπει να είναι ο πρωταρχικός σκοπός της διοίκησης. Το να κάνουν τη ζωή τους όσο το δυνατόν πιο άνετη προκειμένου να το πετύχουν αυτό μπορεί να είναι ένας ακόμα πρωταρχικός σκοπός. Το να τους εκνευρίζουν άσκοπα και να τους απειλούν με επιστροφή στο γραφείο μπορεί να μην φέρει κανένα απολύτως αποτέλεσμα, εκτός ίσως από τη δυσαρέσκεια προς το πρόσωπό τους.